Ένα από τα βασικότερα ζητήματα που έλυσε αυτή η Δημοτική Αρχή είναι το θέμα της υδροδότησης γενικότερα του νησιού και στα χωριά, αλλά ειδικότερα στην πόλη, που εκεί υπήρχε το μεγαλύτερο ζήτημα, εξασφαλίζοντας πλέον υδροδότηση 24 ώρες το 24ωρο για την πόλη της Τίνου. Πώς το καταφέραμε αυτό? Καταρχήν επισκευάσαμε μια παλιά αφαλάτους, η οποία την παραλάβαμε χαλασμένη, η οποία ήταν πάνω από 5 χρόνια χαλασμένη, τη βλέπετε εδώ σήμερα, βρισκόμαστε εδώ. Μας δίνει 750 κυβικά, εντάξαμε στο ΕΣΠΑ μια νέα αφαλάτωση 500 κυβικά και εκμεταλλευτήκαμε το φράγμα της βακέτας τοποθετώντας ταχυδηληστήριο 800 κυβικά. Δηλαδή βλέπετε ότι προσθέσαμε περίπου στις 3.000 κυβικά στο νησί μας, στην πόλη της Τίνου, λύνοντας μια για πάντα το πρόβλημα. Και επίσης ένα βασικό ζήτημα ήταν ότι επισκευάσαμε όλες τις ζημιές που υπήρχαν πάρα πολλές, μηδενίζοντας τις διαρροές, και πολύ τελευταία, πριν από μία μέρα, υπογράψαμε συμφωνητικό προκειμένου να αλλάχθεί, όπως έχει γίνει εδώ και χρόνια σε όλη την ενδοχώρα του νησιού μας, να καταφέρουμε και στην πόλη της Τίνου να μην υπάρχει ούτε ένα χιλιοστό δίκτυο από αμίαντο. Ήδη το πρώτο χιλιόμετρο δημοπρατήθηκε μέσα στην πόλη μας και πιστεύω ότι πολύ σύντομα το έργο αυτό θα ολοκληρωθεί και σύντομα θα οδηγηθούμε στο να μην υπάρχει ούτε ένα χιλιοστό αμίαντο και στην πόλη μας. Φράγμα βακέτας, περίπου 150.000 κυβικά, τα αξιοποιήσαμε. Τα δώσαμε στην πόλη με το ταχυδηληστήριο που έχει κατασκευαστεί και συγχρόνως όμως προστατεύοντας και την περιοχή. Ένα μέρος από το φράγμα πηγαίνει στην περιοχή εδώ, πηγαίνει εδώ στον πρωτογενή τομέα, προκειμένου και να κρατηθεί η περιοχή ζωντανή και η λαγκαδιά, γιατί είναι βασικό ότι σε ό,τι έργο γίνεται να σκεφτόμαστε και το φυσικό περιβάλλον, πράγμα που από ό,τι φαίνεται έχει γίνει με τον καλύτερο τρόπο εδώ. Ένα σημαντικό έργο για το νησί, έγινε ξεκίνησε πριν από μια δεκαετία από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Κυκλάδων. Το ολοκληρώσαμε, εμείς το παραλάβαμε, κάναμε το ταχυδηληστήριο και δίνουμε 800 κυβικά την ημέρα με ελάχιστο κόστος στην πόλη της Τίνου, λύνοντας ένα σημαντικό θέμα της υδροδότησης, του προβλήματος της υδροδότησης που υπήρχε στο νησί μας. Δημοτικό Ελαιοτριβείο Τίνου. Το τρίτο πανελλαδικός ελαιοτριβείο που λειτουργεί ο Δήμος. Ο Δήμος ήρθε να καλύψει μια τεράστια ανάγκη που υπήρχε και μιας και δεν υπήρχε ιδιωτική πρωτοβουλία, το να δημιουργήσει ένα δημοτικό ελαιοτριβείο. Ήταν μια προσπάθεια από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή του Δήμου Εξοβούρου και του Δήμου Τίνου, που συνεχίστηκε και σήμερα το ελαιοτριβείο λειτουργεί με τους καλύτερους δυνατούς τρόπους. Επίσης πρέπει να προσθέσουμε ότι η Τίνος έχει αποκτήσει σφαγείο, ίσως από τα πιο σύγχρονα των Κυκλάδων. Υπάρχει δυνατότητα να σφάγει από εδώ με την ταυτότητα που θα πάρουν να φτάσουν μέχρι την Ευρωπαϊκή Ένωση, και πιστεύω ότι είναι μια στήριξη στο πρωτογενή τομέα, πρωτογενής τομέας που ειδικά αυτή την εποχή πιστεύω ότι πρέπει και να στηριχθεί και θα είναι ένας πυλώνας να βοηθήσει το νησί μας να ξεπεράσει αυτή την κρίση, και αυτό πλέον γίνεται. Και ο Δήμος είναι πάντα δίπλα σε όλους αυτούς τους νέους που θέλουν να ασχοληθούν με τον πρωτογενή τομέα, είτε με τα έργα που έχει κάνει, είτε με σεμινάρια, είτε δίνοντας γνώση για ευρωπαϊκά προγράμματα που μπορούν να εκμεταλλευτούν, πιστεύοντας και πάλι λέγοντας ότι ο πρωτογενής τομέας είναι ένας τομέας που πρέπει να στηριχθεί πλέον το νησί μας προκειμένου να ξεπεράσουμε την κρίση. Μην ξεχνάμε ότι ο Δήμος της Τίνου έχει χαρακτηριστεί ως ο Δήμος πρωταθλητής στο ΕΣΠΑ. Αυτό οφείλεται σε μια προσπάθεια όλων των υπηρεσιών του Δήμου και συνεργατών εξωτερικών που συνεργαστήκαμε, όμως αυτή τη στιγμή υλοποιούνται σημαντικά έργα στην Τίνο, με κυριότερο που δημοπρατείται τώρα μέσα στον Απρίλιο το έργο του βιολογικού καθαρισμού της πόλης και των δικτύων της πόλης της Τίνου, έργο περίπου 8 εκατομμύρια ευρώ δημοπρατείται, έργο ενταγμένο στο ΕΣΠΑ, δημοπρατείται από την Εγναντία οδός ΑΕ,
και ας μην ξεχνάμε ότι δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη, δεν μπορούμε να μιλάμε για τουρισμό όταν δεν έχεις υποδομές. Και έφτασε μετά από πολλά χρόνια και από πολλές προσπάθειες τώρα και η Τίνος να αποκτήσει βιολογικό. Τολμάμε μαζί και συνεχίζουμε.